Μην του δω, άμα του δούμε μαλάκα έφυγε, ξέρεις. Δεν να μην του δω. Και βγάζει απότομο τόσο πολύ. Βάζει πολύ κοπνό, μάλλον. Μετά από λίγο. Κάπου 4 λεπτά. Πάρε κανένας αλκοόλ στα χέρια. Γι' αυτό το μόνο. Στον αέρα. Να δεις καν τζαν. Πού τώρα. Θα σου κάνει μπομπρίζουν από τα μάξερα. Το πέταξαν. Να. Κοίτα. Βγάλει τράβο. Κοίτα. Κοίτα, έφυγα λόγια. Σκέφτεσαι μίγυλα. Σπίρι. Τι βγάζει πολύ, ακόμα βγάζει. Αντιγαλίκα. Όχι, έχεις μέσα σακούλα ρε μάλακα. Μέσα σακούλα το ρίξα. Θα σε γελάσει, θα τρέξω. Φύγτε. Γιατί δεν πουλάς. Θα κάνει παμ!